Γεια σας. Να είστε καλά όπου και αν βρίσκεστε, από όποιο μέρος της Ελλάδας και αν μας βλέπετε. Η εκπομπή προϊόντα Ελλήνων και πάλι κοντά σας. Με Πλοηγό, το μεγαλύτερο και εγκυρότερο ειδησιογραφικό site envolos.gr και τον πιο δημοφιλή οδηγό τουρισμού και γαστρονομίας Hello Greece, κάνουμε σήμερα ένα ξεχωριστό μουσικό ταξίδι. Με μελωδίες που κρύβουν μέσα τους μεγάλες θαλασσινές αγάπες, τρικυμιώδεις έρωτες, απάνεμες αγκαλιές, νοσταλγικές θύμησες, απέραντες θάλασσες, εξυμνώντας πάντα την ξεχωριστή ομορφιά των ελληνικών νησιών. Και όλα αυτά εμπνευσμένα από έναν άνθρωπο, ένα στιχουργό που οι στίχοι του μιλούν πολύ βαθιά στην ψυχή μας, στην καρδιά και το μυαλό μας, αγγίζοντας ευαίσθητες χορδές. Σπουδαίοι συνθέτες έχουν μελοποιήσει τους στίχους του, ενώ αγαπημένοι τραγουδιστές έχουν ερμηνεύσει τα τραγούδια του. Κυρίες και κύριοι, ο στιχουργός των μεγάλων επιτυχιών, Θανάσης Περιστεράκης. Σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για τα τόσο ωραία λόγια σου. Και ξέρω ότι είναι χαρά μου πάντα να βρισκόμαστε και να... Η χαρά και η ευχαρίστηση και η μεγάλη τιμή είναι δική μου, των σαργατών μου, που βρίσκεσαι εδώ μαζί με τους εκλεκτούς και εσύ δικούς σου συνεργάτες, με τους ανθρώπους που έχουν εργαστεί μαζί σου χρόνια, σε ξέρουν, τους ξέρεις και είναι εδώ και εκείνοι απόψε για να μιλήσουν για σένα, εκτός από το να τραγουδήσουν. Και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος απόψε, γιατί τα περισσότερα τα παιδιά που συμμετέχουν στο σημερινό μας πλέτη είναι νεαρά άτομα. Αλλά θα ήθελα να καλέσω τον φίλο μου τον Λευτέρη τον Παπαλούκο, με τον οποίο έχω συνεργαστεί, έχουμε γράψει τραγούδια που μείναν. Ωραία, να πάω εγώ δίπλα στο Λευτέρη, λοιπόν. Γεια σου, Λευτέρη. Λευτέρης Παπαλούκος, εξαιρετικός, υπέροχος, μαγευτικός. Επειδή μου είναι οι άνθρωποι που λένε ότι είναι γεννημένοι για κάποιο πράγμα. Εσύ γεννήθηκες για να γράφεις στίχους. Για να μας ταξιδεύεις. Ο Λευτέρης γεννήθηκε για να παίζει καταπληκτική μουσική. Μαζί με τον Γιάννη τον αδερφό του, να το σκεφτώ. Ωραία. Μαζί με τον Γιάννη τον αδερφό. Γιάννης. Που παίζει εξαιρετικό βιολί. Έτσι και να πω δύο ιστορίες, μια και θα μας πούνε τραγούδια απόψε, πρώτο μιλήσει ο Λευτέρης. Γελάνε και τα μάτια του Γιάννη. Γελάνε και τα μάτια του. Τι να πω, γιατί ο Θανάση είναι. Θα τα πει μετά, έχει καιρό. Εγώ θέλω. Πριν ξεκινήσουμε, ναι, να μας πεις πώς έχεις τέτοια έμπνευση τόσα χρόνια τώρα. Το μυστικό της έμπνευσης. Όχι, μόνο αυτό θέλω. Το μυστικό της έμπνευσης. Τίποτα άλλο. Έμφυτο. Εντάξει, ευλογία. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε πρώτα με τον Λευτέρη να μας πει τα ονόματα των παιδιών που είναι 15 χρονών, Λευτέρη. Είναι ευλογία πραγματικά. 15 χρόνια. 15, όχι, 15 χρονών είναι τα παιδιά που παίζουν. Όλα εδώ, η ορχήστρα μας, καλά, τι να πω, καμάρι μας όλα, ένας και ένας, μπράβο, λοιπόν. Τους παρουσιάσει ο Λευτέρης. Ναι, έλα Λευτέρη μου. Στο λαό το Δημήτρης Ακληρημής, στο βιολί εδώ ο γιος μου ο Βασίλης ο Μπίλης, στην κιθάρα ο Βασίλης ο Παγιουργίου, ο μαέστρος μας. Μαέστρο, και ο Νίκος ο Χιλένης στα πλήχτρα. Και ο αδερφός μου Γιάννης ο Παπαλούκος. Θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να μας πούνε αυτά τα τέσσερα παιδιά που είναι μόνο 15 ετών και πραγματικά δηλαδή τα θαυμάζω, σας θαυμάζω όλους παιδιά, μπράβο σας, αλλά έχετε και καλούς δασκάλους. Έτσι, αυτό έχει μεγάλη σημασία πάντα. Λευτέρη, θέλω να μας μιλήσει λίγο για τον Θανάση τον Περιστεράκη. Ο Θανάσης, τι να πεις, καμιά φορά δεν έχεις λόγια να πεις για τέτοιους άνθρωπους όπως το Θανάση. Έχει αφήσει ανεξίτηλα τα σημάδια του στη νησιώτικη μουσική, στο στίχο, με φοβερά τραγούδια. Νομίζω ότι είναι ο πιο σημαντικός, από τους πιο σημαντικότερους, να το πω έτσι, πιο στιγουργούς που έχουμε. Και είναι χαρά μου και τιμή μου που έχω συνεργαστεί με τον Θανάση. Έχουμε γράψει πάρα πολλά τραγούδια, βέβαια. Αυτό που θέλω να πω και το πιο σημαντικό που νιώθω για τον Θανάση είναι ότι οι στίχοι του με κάνουν και μελοποιώ. Αλήθεια. Σου δίνουν έμπνευση. Πώς γνωριστήκατε? Θα έλεγα ότι γνωριστήκαμε μέσα από τα τραγούδια βασικά. Ναι, μέσα από τα τραγούδια. Αυτό είναι που μας ένωσε.
τραγούδι μας εννοεί. Βέβαια. Γιάννη, η γνωριμία σου πώς έγινε με τον Θανάση? Μαζί είστε αδελφοί? Θανάση, εγώ ήμουνα πολύ μικρός. Τότε έπαιζα με τον Βαγγέλη τον Κοντόπουλο στο μαγαζί και είχε έρθει ο Θανάσης να μας δει και απλώς συστηθήκαμε. Αυτό ήτανε. Μετά κύλησε μόνο το πράγμα. Δεν χρειάζονταν πολλά λόγια. Η μουσική μιλάει μόνη της και ο στίχος του Θανάση. Και η μουσική του Γιάννη. Και βέβαια, ναι. Πώς ήταν η συνεργασία σας στην αρχή μέχρι να μάθετε ο ένας τον άλλον? Τίποτα, κανονικά. Δεν είχαμε κανένα θέμα. Τίποτα. Πήγε μόνο του. Ταιριάξαμε. Πώς να το πω. Έτσι. Ξέραμε τι θέλαμε, καθένας. Και έβγαινε μόνο του. Ποιο είναι το μεγαλύτερο προτέρημα του Θανάση? Δεν θα ρωτήσω για τα ελαττώματα. Δεν θα αναφερθούμε σε ελαττώματα καθόλου σήμερα. Από όσο τα λέμε μόνο καλά. Σε άλλη εκπομπή τα ελαττώματα. Μα και εγώ δεν έχω δει ελαττώματα δηλαδή στο Θανάση. Ποιο πιστεύεις ότι είναι το μεγαλύτερο προτέρημα? Δεν φαίνονται τα. Το μεγαλύτερο του προτέρημα... Τώρα εγώ, σύμφωνα με αυτό που γνώριζε τον Θανάση, δεν ξέρω αν είναι, μπορεί να είναι και πολύ πιο μεγάλο ακόμα, νομίζω ότι είναι η φαντασία του, τα όνειρα που κάνει για τον στίχο που γράφει. Το ονειρεύεται, το βλέπει, την εικόνα, ούτε όνειρο, εικόνα, λάθος το πάνω, έτσι, η εικόνα που βλέπει. Ποιο είναι το πιο σύντομο τραγούδι που έγραψες έχοντας τους στίχους? Να το πεις εσύ. Πάμε, θέλω να μάθω. Το πιο σύντομο και το πιο αργοπορημένο. Το πιο σύντομο θα πω. Ναι, το γράφω είμαστε, είχαμε πάει σε μια δήλωση με τον Λευτέρη. Δεν θυμάμαι λεπτά μέρε και γυρίζαμε. Νομίζω ότι οδηγούσε ο Λευτέρη με το αυτοκίνητο του Λευτέρη και με πήρε να γυρίσουμε σπίτι. Και στο αυτοκίνητο, όπω καθόλουνα δίπλα του, λέω: Κρινάκι μου τη αμμουδιά, τη σκέψη μου, λουλούδι. Στα χείλη σου με κάνανε ισιώτικο τραγούδι. Σε 5 λεπτά μου λέει ότι έχω φτιάξει τραγούδι. Πάμε να το ακούσουμε. Το ακούσουμε τώρα. Ναι. Να το ακούσουμε και μην αργοπορούμε και καθόλου, παρακαλώ. Γρήγορα, γρήγορα. Σένα λέω, μ' αγαπάς και φώτισε όλο το Αιγαίο. Κρινάκι μου της αμμουδιάς, της σκέψης μου λουλούδι, ισιωτικό σε καλά στα χείλη μου τραγούδι. Κρινάκι μου της αμμουδιάς, της σκέψης μου λουλούδι, ισιωτικό σε καλά στα χείλη μου τραγούδι. Με φέρανε τα κύματα στην ακρογιαλιά μου και θα σε πω αγάπη μου για πάντα αγκαλιά μου. Κρινάκι μου της αμμουδιάς, της σκέψης μου λουλούδι, ισιωτικό σε κανά στα χείλη μου τραγούδι. Κρινάκι μου της αμμουδιάς, της σκέψης μου λουλούδι, ισιωτικό σε καλά στα χείλη μου τραγούδι. Κρινάκι μου της αμμουδιάς, της σκέψης μου λουλούδι, ισιωτικό σε καλά στα χείλη μου τραγούδι. Κρινάκι μου της αμμουδιάς, της σκέψης μου λουλούδι, νησιωτικό σε έκανα στα χείλη μου τραγούδι.
το κρινάκι μου της μοναξιάς, της σκέψης μου, της κρινάκι μου της αμμουδιάς, της σκέψης μου. Είναι τα κρινάκια αυτά που βγαίνουν. Τα κρινάκια της αμμουδιάς. Ναι, που βγαίνει στις παραλίες και το τραγούδι αυτό είναι ο Βαγγέλης Γιωμαντόπουλος. Της σκέψης μου τραγούδι που γράφτηκε χωρίς δεύτερη σκέψη. Χωρίς καθόλου σκέψη, μήπως. Έχω μια πορεία να ρωτήσω τα παιδιά μου, επιτρέπεις. Καλά, γιατί δεν το ρωτάς, έλα να το κλείσω τώρα. Έχω γραφτεί ξέρω πόσα τραγούδια, πάνω από 500-600 τραγούδια, έτσι. Ναι, ρωτάω, ευθέως. Ζήτημα να θυμάμαι ένα-δυο. Εσείς πώς τα θυμάστε? Πώς τα θυμόμαστε? Συγγνώμη, εδώ τα θυμόμαστε εμείς. Είναι δυνατόν να θυμούνται εκείνοι που τα έχουν κιόλας, δηλαδή έτσι, που τα έχουν κιόλας μελοποιήσει, που έχουν ζήσει με αυτά τα τραγούδια. Λευτέρη μου, πού θα σας βρούμε τώρα αυτή τη σεζόν? Αυτή τη σεζόν εγώ βρίσκομαι στο πάνω κάτω, στο Γαλάτσι, μαζί με την οικογένεια Κορέ, την κυρία Λίτα Κορέ, ο Πολυχρόνιο και το γιο μου τον Κορέ, κάθε Κυριακή βράδυ. Ο αδερφός μου, εδώ, ο Γιάννης, είναι στο Χωριό, καλά το λέω. Κριτική κουζίνα, με τον Βαγγέλη τον Κονιτόπουλο, κάθε Κυριακή μεσημέρι. Εκεί θα μας βρείτε. Κάτσε, η κριτική κουζίνα είναι στη Νέα Ιωνία. Χωριός, Νέο Ηράκλειο. Ναι, Νέο Ηράκλειο. Έχω πάει και στα δύο, είναι καταπληκτικά και τα δύο μαγαζιά και προτείνω σε όλο τον κόσμο να αφιερώσει λίγο χρόνο στη διασκέδασή του, να πάει και στο Λευτέρι και στο Γιάννη και μετά με την υπόλοιπη βέβαια ορχήστρα που παίζουν τα παιδιά, θα ευχαριστούν πάρα πολύ. Θα έρθουμε. Και τι θα ακούσουμε εκεί που θα έρθουμε τώρα, τι μας προτείνετε να έρθουμε να ακούσουμε και να το παραγγείλουμε και την ημέρα εκεί που θα έρθουμε? Λοιπόν, ήταν νομίζω καλοκαίρι, εγώ δρολαμένος με τη δουλειά, σε κατάσταση πολύ περίεργη, έτσι, ήμουν πολύ πεσμένος και χτυπάει ξαφνικά το τηλέφωνο μου. Ήταν ο φίλος μου ο Λευτέρης ο Παφαλούκος, μου λέει μπες στο YouTube να ακούσει ένα τραγούδι που έφτιαξα. Και μπαίνω μέσα και ακούω το τραγούδι, ένα βαρκάκι που του είχα δώσει και ειλικρινά τον πήρα πίσω τηλέφωνο και του λέω μου άλλαξες τελείως τη διάθεσή μου, ξανά βρήκα το χαμόγελό μου. Αυτά που σας λέω είναι γεγονότα. Ας το ακούσουμε λοιπόν να φτιάξει και τη δική μας τη διάθεση ακόμη περισσότερο. Σε γυρίσω στα νησιά, λατριά και μεράκι. Και γράψα στην πρώτη το όνομα σου, το μορφό να λιώνω και το νερό θα μας πρίμα για να παίζει με κύμα. Εσύ το βαρκάκι μας πάνω σε επικοιμία, μαζί θα μας τα αγάπη μου μοναδική και μία. Και γράψα στην πλωρή το όνομα σου, το μορφό να λιώνω και το νερό να μας πρίμα για να πέσει με το κύμα. Ταξίδια χαρά ξανά πάμε μαγεμένα, για σένα θα μ' αγαπή μου και εσύ θα σε για μένα. Και γράψα στην πλωρή το όνομα σου, το μορφό να λιώνω και το νερό τα μας πρίμα για να πέσει με το κύμα.
κύμα για να πέσει με το κύμα. Υπέροχη, μπράβο, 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 καταπληκτική. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στα παιδιά μας εδώ, στην νεολαία μας, που θα γίνουν φωτεινά παραδείγματα και θα διαδώσουν ακόμη περισσότερο το νησιωτικό, ποιοτικό τραγούδι στην νεολαία. Παιδιά, έχετε μία ευθύνη, το ξέρετε, έτσι. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια σε όλους. Θανάση μου, τι να πω. Με έχεις συγκινήσει η ορχήστρα του Λευτέρη και βασικά τα νέα παιδιά. Και έτσι μετά από τόσα χρόνια να βλέπεις τα τραγούδια να παίζουν και να ξαναπαίζονται και να βλέπεις καινούργια λουλούδια να αντίζουν. Ό,τι ωραία. Παιδιά μας από την καρδιά μου. Καλά μας και τιμή μας που είμαστε σήμερα για σένα. Εγώ σας ευχαριστώ. Και θα είμαστε πάντα. Και μακάρι να είμαστε καλά να ξανακάνουμε και άλλες τέτοιες συναντήσεις. Λευτέρη Γιάννη Μπαθαλούκο. Σας αγαπάμε, σας λατρεύουμε. Και εμείς, και εμείς. Θα είμαστε κοντά σας όλη τη σεζόν. Εδώ, θα διασκεδάζουμε εκεί που εσείς παίζετε. Όπου κι αν είστε, εμείς θα έρθουμε. Ωραία, πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε καλά, και εμείς. Πορτοκάλια Μίμης. Φροντισμένα με αγάπη και μεράκι. Παράγονται στους έφορους πορτοκαλαιώνες της Λακωνίας. Τα εύγευστα πορτοκάλια Μίμης διαλέγονται ένα-ένα για εσάς. Από τη Μαρτζούκος ΑΕ. Απόψε δροσιζόμαστε με πορτοκάλια Μίμης. Εύγευστα, ζουμερά, υπέροχα. Θα τα βρούμε σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Όταν πάτε στο σούπερ μάρκετ, αναζητήστε μόνο πορτοκάλια Μίμης. Διασκεδάζουμε με τα υπέροχα κρασιά από τον αγροτικό, αμπελουργικό, υνοποιητικό συνεταιρισμό Vaen Nausa. Ήμερο λευκό. Ανεκπλήρωτος ερωτικός πόθος που γίνεται εντονότερος με το πρώτο ποτήρι. Λευκός ίνος που παράγεται από το ερυθρό σταφύλι της ποικιλίας ξινόμαυρο, χωρίς το χρώμα του ερυθρού σταφυλιού, αλλά με τη ζωντάνια και το άρωμα. Ήμερο ερυθρό. Ανεκπλήρωτος ερωτικός πόθος. Ένα κρασί που προκαλεί επανάσταση στον ουρανίσκο και τα φρουτώδη αρώματά του είναι ιδανικά και για την ευρωπαϊκή κουζίνα. Θα ήθελα να έρθει κοντά μας η σύζυγος του Λευτέρη, γιατί υπάρχει λόγος, έλα, γλυκιά μου, υπέροχη, υπέροχη. Είναι η Ανθή Χαμηλοφόρη και είναι η πρόεδρος της Ένωσης Νησιωτών Αιγαίου Αγίων Αναργύρων Καματερού. Όταν λέγαμε προηγουμένως, Λευτέρη μου, για τις άγκυρες, για τα λιμάνια, για τις κοπέλες, που σου έλεγα, άκου τώρα μία κοπέλα, πια εννοούσα φυσικά, την υπέροχη σύζυγό σου. Και είναι ευκαιρία να μιλήσουμε, θέλω να μας μιλήσεις για την Ένωση Νησιωτών Αιγαίου, αγαπημένη μου Ανθή. Τι να πω εγώ μετά από τόσα καλά λόγια που είπες, τόσο όμορφα λόγια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι αληθινά, είναι αληθινά. Ευχαριστώ, ευχαριστώ από καρδιάς. Την έριξε πάντως την άγκυρα στην Άξο, στην όμορφη την Άξο που λέει, γιατί από εκεί είμαι. Έτσι. Μπράβο. Εγώ να πω για το σύλλογό μας ότι εδρεύει στους Αγίους Αναργύρους, όπως είπες, εδώ στην Αθήνα. Είμαστε πολλοί νησιώτες μαζεμένοι, όχι μόνο ναξιώτες, δεν θα πω ναξιώτες για να μην παρεξηγηθώ κιόλας. Είναι από όλα τα νησιά του Αιγαίου και όχι μόνο. Ένας νεοσύστατος σύλλογος, ιδρυθήκαμε το Δεκέμβριο του 2017, αλλά έχουμε πολλές δράσεις μέχρι στιγμής και συνεχίζουμε δυναμικά. Και πείτε μας έτσι με λίγα λόγια το στόχο, τη φιλοσοφία του συλλόγου και τις δράσεις σας. Στόχος, όπως και κάθε πολιτιστικού συλλόγου, νομίζω είναι η συνέχεια του δικού μας πολιτισμού, του ελληνικού πολιτισμού. Εγώ θα μιλήσω γενικά και όχι μόνο για τα νησιά. Πόσο μάλλον, της παράδοσης, βέβαια, πολιτισμός, ήθη, έθιμα, ρίζες, τα πάντα, τα πάντα. Όχι μόνο μουσική και χορός. Βέβαια, κύριο δική μας δραστηριότητα είναι ο χορός. Ασχολούμαστε με τον παραδοσιακό χορό, κυρίως των νησιών. Και βέβαια ετοιμάζουμε μια πολύ ωραία παράσταση, τώρα το Δεκέμβριο, με αφορμή τα 100 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή. Και θα χαρούμε να σας έχουμε κοντά μας, βέβαια, και εκεί. Θα είμαστε πρότυποι, θα είμαστε εμείς. Ποιος είμαι? Είμαι η Επανάσταση. Ποια είμαι? Είμαι η Δημιουργία. Είμαι η Έκπληξη. Είμαι ένας
ολοκένουργιος κόσμος. Μίλα Ζαγορίν. Δείξε μου το μήλο σου να σου πω ποιος είσαι. Συνεχίζουμε λοιπόν με το στιχουργό των μεγάλων επιτυχιών, το Θανάση Περιστεράκη και τους εκλεκτούς συνεργάτες του. Καλλιτέχνες, ανθρώπους οι οποίοι έχουν ζήσει μαζί του μεγάλες στιγμές και μας τις χαρίζουν απόψε απλόχερα. Να γνωρίσουμε λοιπόν και άλλους συνεργάτες. Καταρχήν έχουμε μια εκπληκτική παρουσία, μια υπέροχη κυρία κοντά μας. Βεβαίως θα ακούσουμε και τη φωνή της, την γνωρίζουμε, την ξέρουμε τη φωνή της, αλλά έχουμε τη χαρά και την τιμή να την ακούσουμε και ζωντανά εδώ δίπλα μας, και είναι η Ματούλα Ντοβίνου, και βεβαίως μαζί με την ορχήστρα, την υπέροχη ορχήστρα. Θα μας τους συστήσεις εσύ, Θανάση μου. Βεβαίως. Λοιπόν, από εδώ, αδελφικός φίλος, Αντώνης Γκαρδάσης, ο Δημήτρης ο Κυρίμης και ο Νικόλας ο Γκαρδάσης, που είναι γιος του Αντώνη, και ξεκινάει το βιολί. Και είναι ιδιαίτερη χαρά μου σήμερα και η συγκίνησή μου, γιατί έχω στην παρέα ανθρώπους που με αγαπάνε και τους αγαπώ, και νέα παιδιά που είναι το αύριο του νησιώτικου τραγουδίου. Και χαίρομαι πάρα πολύ που έχω φτάσει σε τέτοιο σημείο να ακούω τα τραγούδια μου να παίζονται από νέα παιδιά, να παίζονται και να παίζονται και να παίζονται. Τι θα ακούσουμε τώρα? Θα ήθελα να ξεκινήσω η Ματούλα, θα μας πει. Θα μας πει να πάω στη Ματούλα. Να πάω στη Ματούλα, να την αγκαλιάσω, να τη φιλήσω, να πω από κοντά πόσο χαίρομαι που είσαι εδώ. Και άλλα, υπέροχή μου κυρία. Λοιπόν, πες μας καταρχήν λίγα λόγια, γιατί αν σου πω να πεις όλα όσα αισθάνεσαι για το Θανάση Περιστεράκη, δεν φτάνει η εκπομπή. Μπράβο. Λοιπόν, τι να πει κανείς για τον Θανάση τον Περιστεράκη? Καταρχήν να πω ότι τον αγαπώ πάρα πολύ. Είναι ένας άνθρωπος ιδιαίτερα ταλαντούχος και χαρισματικός. Θέλω να το ευχηθώ να είναι πάντα καλά, υγιής, και αυτό το άπλετο ταλέντο που έχει, που τον διακατέχει, να μην στερέψει ποτέ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να ακούσουμε και τραγουδιστά τώρα, να μας το πει και μελωδικά ό,τι έχει να μας πει για τον Θανάση, για να δούμε ποιο είναι το πρώτο τραγούδι εδώ. Θα το κάνουμε έκπληξη ή θα μας πει? Α, ό,τι θέλεις εσύ. Ό,τι θέλει η Ματούλα. Θα φέρνω στη Ματούλα, πάμε στη Ματούλα και στα παιδιά. Ματούλα δικός, και τα παιδιά μας. Ορχήστρα. Ασε με για μαζί
Ήταν, είδα το πήγαμε αντίστροφα. Συνήθως το λέμε το τραγούδι από πριν, αλλά αυτό ήταν έκπληξη. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα τραγούδι από την τελευταία μου δισκογραφική δουλειά που την ετοιμάσαμε μαζί με τον Θανάση τον Περιστεράκη και άλλους πολύ σημαντικούς ανθρώπους. Ήταν το «Αν δε με θες» σε στίχους του Θανάση του Περιστεράκη και μουσική του Γιάννη του Ανδρή. Και πώς λέγεται το δίσκος? Η αγάπη είναι τραγούδι. Περιέχει 10 νοσηλεύτικα τραγούδια. Τα είπε όλα. Έχουμε καλή επιτυχία που θα την έχει. Καλό τάξιδο. Και ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί που τα ακούσαμε από τους πρώτους. Λοιπόν, θέλω τώρα τον Αντώνη τον Καρδάς να το ρωτήσω εδώ για το Θανάση τον Περιστεράκη. Πες τα όλα. Πες τα μυστικά. Ορίστε, σ' ακούω. Θεωρώ ότι άσχημο ακουστεί θα το φτιάξουμε στο μοντάζ, εντάξει. Τι λες καλέ. Δεν το συνηθίζω αυτό. Λοιπόν, πες Αντώνη. Λοιπόν, δεν χωράει η βραδιά για να μιλάω για τον Θανάση. Ο Θανάσης είναι καταρχήν ένας εξαιρετικός άνθρωπος και ένας πολύ καλός φίλος. Πολύ καλός φίλος. Τώρα, το τι έχει προσφέρει στο νησιό του Κοτραγούδι, σαν στιχουργός... Τι δεν έχει. Αυτό μιλάνε πια όλες αυτές οι επιτυχίες εδώ και πάρα πολλά χρόνια, που ακούγονται και θα ακούγονται και θα συνεχίσει να γράφει πρώτα ο Θεός, να είναι καλά και θα συνεχίσει να γράφει, να κάνει καινούργιες επιτυχίες, γιατί είναι έτσι πολύ ενεργός άνθρωπος και με όρεξη. Θέλω να μου πεις μία στιγμή που θα σου μείνει αξέχαστη πάνω στη συνεργασία σας με το Θανάση. Δεν ξέρω, ακόμη και ευτράπελο να είναι αυτό. Μία στιγμή να διαλέξω από πολλές. Ναι, θα σου μείνει που ήταν πολύ δυνατή στιγμή. Ή ακόμα και ευτράπελο. Ένα παιδί μου. Αυτή τη στιγμή. Εγώ θα πω κάτι, ότι ο Θανάσης ήταν η αιτία που ξεκίνησα εγώ ουσιαστικά να γράφω μουσική. Ήταν αυτός ο πρώτος που με εμπιστεύτηκε και μου έδωσε τραγούδια του. Μεγάλη τιμή για μένα. Και με εμπιστεύτηκε και έγραψα μουσική σε τραγούδια του. Τα τραγουδήσαμε φίλοι, συνάδελφοι, καλλιτέχνες, τραγουδιστές. Και ήταν μεγάλη τιμή για μένα και το λέω με μεγάλη συγκίνηση. Μάλιστα. Άρα λοιπόν νομίζω ότι έκανε ένα δυνατό ξεκίνημα μαζί σου, Θανάση, και τον ενέπνευσες όπως έχεις εμπνεύσει όλο αυτό τον κόσμο που σε αγαπάει και σε ακολουθεί πάντα. Η πλάκα είναι ότι κάθε φορά λέω ότι τα παρατάω και σταματάω και κάθε φορά είναι τελευταία. Μα τι σε αφήνουμε, και κάθε στιγμή κάτι συμβαίνει. Κάτι συμβαίνει και πάλι ξεκινάω, έτσι. Και πάντα θα κάνουμε ωραία πράγματα και να πούμε στον κόσμο που μας ακούει, αν ακούνε φωνές και διάφορα, είναι ζωντανή εκπομπή, είναι γλέντι και γι' αυτό μπορεί να ακούσουμε διάφορους θορύβους από τον κόσμο, έτσι. Μόνο ενθουσιασμό ακόμα από τον κόσμο που είναι εδώ κοντά μας. Μικροί, μεγάλοι, διασκεδάζουν, περνάνε υπέροχα. Και ποιο είναι το επόμενο τραγούδι που θα ακούσουμε? Το επόμενο τραγούδι, όπως είπε ο Αντώνης ο Καρδάσης, είναι πολύ τυχερός που συνεργάστηκε με τον Θανάση τον Περιστεράκη. Θα πω ότι και εγώ είμαι πολύ τυχερή, γιατί συνεργάστηκα και με τον Αντώνη τον Καρδάση σε ένα τραγούδι δικό του, σε συνδυασμό με τον Θανάση Περιστεράκη πάντα, με πια έρωτα και λιώνω. Ω, υπέροχα να το ακούσουμε. Ούτε αναπνοή το να
Ευχαριστήσω και εμείς πάρα πολύ. Υπέροχη μουσική. Ευχαριστώ και τα παιδιά που είναι. Υπέροχη ορχήστρα. Ο γιος σου ακολουθεί τα βήματά σου. Ναι, καταπληκτικό αυτό που άκουσα. Φοβερός και από μέσα από την καρδιά μου σε όλα τα νέα παιδιά, ένα γνωτικό και ο Δημήτρης. Και ο Δημήτρης. Και εκείνο που θέλω να πω στα νέα παιδιά, να μην βιάζονται, να μελετάνε. Αν ασχολούνται με τη μουσική, να μελετάνε μεγάλους μουσικούς. Και αν ασχολούνται με το στίχο, να διαβάζουν μεγάλους ποιητές και να περιμένουν, να μην βιάζονται. Υπομονή. Πολύτιμη συμβουλή από το Θανάση τον Περιστεράκη. Όσοι έχουν ακούσει, ειδικά οι νέοι στο ξεκίνημά τους στο Θανάση, δεν έχασαν, πραγματικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Διασκεδάζουμε με καταπληκτικά κρασιά από την Ινοποιία Παπαγιανακόπουλος. Ο κύριος Πάνος Παπαγιανακόπουλος είναι ένας συνοποιός που δίνει μεγάλη έμφαση στην παραγωγή ποιοτικών κρασιών με ξεχωριστό χαρακτήρα που αντιπροσωπεύει πλήρως τις δυνατότητες της ποικιλίας από την οποία προέρχονται. Το Νεμαία Αγιοργήτικο είναι ένα από τα βραβευμένα κόκκινα κρασιά. Στα αρώματά του ανακαλύπτουμε το μύθο και την ιστορία της περιοχής της Νεμαίας της Πελοποννήσου, αλλά και τους θρύλους του Ηρακλή. Έχει ένα βαθύ, σκουρό, ρουμπινί χρώμα με συμπυκνωμένα αρώματα κόκκινων φρούτων και προσφέρει μια αξέχαστη εμπειρία εφορίας σχεδόν σε κάθε εινόφιλο. Επίσης, μπορούμε να απολαύσουμε και άλλες ποικιλίες, όπως το τριαντάφυλλο ξηρό αγιοργήτικο, λευκό μοσχοφύλερο, κηδονίτσα και μαλαγουζιά. Το καλύτερο κρέας, το πιο ποιοτικό, που θα το βρείτε μόνο στην κρεατοπαραγωγή η Ορεινή Νάξος, Καραϊσκάκη 3 στο Γαλάτσι. Τηλέφωνο 210-22-23-526. Καλή μας όρεξη. Η γραβιέρα Νάξου παρασκευάζεται με παραδοσιακό τρόπο. Γραβιέρα Νάξου, με φροντίδα και μεράκι. Από την Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Νάξου. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Νάξου έχει την καλύτερη γραβιέρα. Η πιο θρεπτική και η πιο εύγευστη. 12 κιλά γάλα, 1 κιλό γραβιέρα. Λοιπόν, αυτά τα πλάσματα, αυτές οι δύο κυρίες, είναι δύο γοργόνες οι οποίες έχουν αναδυθεί από τα καταγάλανα νερά του Αιγαίου. Πραγματικά, όταν τις πρωτοείδα, έμεινα έκθαμβη. Τις θαύμασα για τη φωνή τους. Τις θαύμασα για το παίξιμό τους. Σόφη και Μέρη και ο Σκέρογλου. Κορίτσια μου, είστε κάθε φορά και καλύτερες, κάθε φορά και ομορφότερες και είστε τυχερές που βρεθήκατε στα χέρια του Θανάση του Περιστεράκη. Αλλά και εσύ, εν Μέρη, είσαι τυχερός που βρήκες δύο νέα δροσερά κορίτσια που τραγουδάνε και παίζουν και μουσική. Και μπορούν πραγματικά έτσι να δώσουν όλη την ψυχή τους για να ερμηνεύσουν δικούς τους στίχους, Θανάση μου. Η αλήθεια είναι ότι αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερός που συναντήθηκαν οι δρόμοι μας οι καλλιτεχνικοί και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που, για τη συνεργασία που κάναμε. Κάναμε ένα καταπληκτικό CD με 10 τραγούδια
το ένα τραγούδι πιο ωραίο από το άλλο, με μουσική του Αντώνη του Καρδάση, του Γιάννη του Αντρή, του Αντώνη του Κουτσοκέρη. Και να πω έτσι με ενολίγης ότι τα έβλεπα στην τηλεόραση τα δύο κορίτσια ή στο YouTube κτλ. Και κατά βάθος, σαν να παρακαλούσα να βρεθούν στον δρόμο μου. Και επειδή μάλλον το ήθελα πολύ. Πώς έγινε όμως και δεν το παρακαλούσα. Το παρακαλούσα και στον δρόμο. Αλλά και εγώ ήθελα να σου παρακαλώ. Παρακαλώ τώρα, έλα, έλα. Δεν ήρθε κάτι όμως. Δεν το παρακαλώ σωστά. Δεν το παρακαλώ σωστά. Λοιπόν. Πείτε μου, ρε κορίτσια μου, εσύ το που το παρακαλώ. Κάποια στιγμή, αν δεν σου μάθω πώς να παρακαλώ σωστά. Λοιπόν. Αυτό που λέει. Αυτό που λέει. Παρακαλέσει τη ζωή μου, δόξα τω Θεώ, είπα να έρθει ο Θανάσης ο Περιστεράκης στο πλατό. Κάτι δεν κάνει καλά. Λοιπόν. Όχι, παρακαλάω, να δεν βλέπεις τώρα τι είναι. Με χέρια, με. Πες του Θανάση, δεν είσαι παρακαλά για σένα. Θες να παρακαλάω εγώ για σένα. Λοιπόν, αλήθεια σου λέω. Τα είδα και ήθελα πάρα πολύ να συναντηθούμε να πιάσουμε πράγματα μαζί. Και ήρθε και έδεσε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε έτσι λίγα λόγια για το Θανάση του Περιστεράκη, για τη γνωριμία σας, πώς γνωριστήκατε, γιατί να σου πούμε τα παρακάλια δεν είναι παιδιά. Όχι, εντάξει. Θα πω κάτι, χάσαμε ένα πλοίο και βρήκαμε τον Θανάση του Περιστεράκη. Χάσαμε, λίγα κερδίσαμε. Να λοιπόν, καμιά φορά που όταν χάνουμε δεν πρέπει να σκεφτόμαστε ότι χάνουμε, γιατί κάτι μας περιμένει που θα κερδίσουμε, έτσι. Ωραία. Μπράβο, χάσε το πλοίο. Χάσε το πλοίο και πήρατε λοιπόν ένα πλοίο που σας έκανε ένα μεγάλο ταξίδι και που συνεχίζετε βέβαια στο μεγάλο μουσικό σας ταξίδι με τον Θανάση τον Περιστεράκη. Έτσι είναι και να πω κάτι που νιώθω πραγματικά είναι ότι νιώθω ότι τον γνωρίζω χρόνια. Βασικά νιώθω ότι τον γνωρίζω από πάντα. Δεν είναι ότι γνωριζόμαστε όσα χρόνια συνεργαζόμαστε. Είναι κάποιοι άνθρωποι στη ζωή σου που μπαίνουν και λες, α, αυτόν τον άνθρωπο τον ξέρω, δεν θυμάμαι από πότε. Είναι πραγματικά ότι αυτό το συνέστημα δεν είναι ότι το είναι, για να το πούμε, είναι πραγματικά ότι δεν ξέρεις πόσα χρόνια τον γνωρίζεις έναν άνθρωπο, γιατί τον νιώθεις, λες και έχεις γεννηθεί και τον έχεις γνωρίσει. Πού πάω τώρα. Μέσα στο νου μου σε έβαλα και όλο σε συλλογούμε. Μέσα στο νου μου σε έβαλα και όλο σε συλλογούμε. Αυτά κάνεις, κυρία μου. Αυτά που σου λέω. Έλα να σε μάθω να παρακαλάς και να συλλογιέσαι. Πάω να παρακαλέσουμε. Κορίτσια μου, Σόφη, Μέρη και ο Σχέρογλου. Μέσα στο νου μου σε έβαλα και όλο σε συλλογούμε. Τρεμώ κάθε μια φορά που θα συναντηθούμε. Τον ερωτά που λαχτάρω, θέλω μαζί σου να χαρώ. Θέλω μαζί σου να χαρώ, τον ερωτά που λαχτάρω. Για να έρχομαι κοντά σου, να παίρνω πάντα δηλαδή απ' τα αισθήματα σου. Τον ερωτά που λαχτάρω, θέλω μαζί σου να χαρώ. Θέλω μαζί σου να χαρώ, τον ερωτά που λαχτάρω. Υπέροχες, υπέροχες. Στον αφρό της θάλασσας σας βγήκε ο Περιστεράκης. Πραγματικά δηλαδή, αυτό λέω. Πες μου λίγο για την εμπειρία σου, Μέρη μου, από την Μπλε Θάλασσα. Είναι το πρώτο CD. Είναι το πρώτο μας CD. Νιώσαμε ότι πήραμε φωνή μέσα από τους στίχους του και φυσικά και μέσα από τη μουσική όλων των μουσικοσυνθετών που γράψαν για μένα. Πάλι για σένα λέμε. Πάλι για μένα. Δηλαδή τις ρωτάω άλλα και εκείνες που γυρίζουν στο Περιστεράκη. Δηλαδή πώς θα γίνει αυτό. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι, παιδιά, δηλαδή δεν μιλήσεις για κανέναν. Μα για όνομα του Θεού, δηλαδή. Για να κάνω πολύ στην εκπομπή, το ξέρω. Ήθελε να αφιερώσω στην Περιστεράκη, τώρα τη ρωτάω κάτι και αμέσως μετά πάει. Δηλαδή, πού το πάει, από εδώ το πάει, από εκεί το πάει, στο Περιστεράκη καταλήγει.
πανησιώτικο για μας. Γεννήθηκε από όταν γεννήθηκαν τα τραγούδια με τα παιδιά στην Περιστερακή. Να τα πούμε αυτά τα πράγματα. Γιατί η αγάπη που είχαμε για τη μουσική, και ειδικά για την νησιώτικη μουσική, μέσα από το δίσκο που ξεκινήσαμε να δουλεύουμε με τη συμπαράσταση και την αγάπη και τη στήριξη όλων όσων συμμετείχαν στο CD αυτό, πραγματικά μας έδωσε άλλο νόημα, άλλο ενδιαφέρον, άλλο κίνητρο για τη μουσική. Ήταν για μας σαν να γεννήσαμε κάτι, σαν ένα παιδί ολονών μας. Μέσα από μια όμορφη συνεργασία γεννήθηκε κάτι πολύ όμορφο και δεθήκαμε και όλοι μεταξύ μας. Αυτό ήταν, πέρα από το ότι βγήκαν πολύ όμορφα τα κομμάτια, ήταν ότι δεθήκαμε και μεταξύ μας. Ζυμωθήκαμε σαν οικογένεια. Αυτό ήταν το πιο ωραίο δώρο. Λέει, Θανάση μας ταξίδευσε. Έτσι. Ο Θανάσης, λοιπόν, πάντα συμβουλεύει τα νέα παιδιά. Εσάς, ποια συμβουλή σας έχει δώσει και την ακολουθείτε πιστά και βλέπετε ότι πραγματικά δουλεύει, δηλαδή. Έχει δώσει πάρα πολλές συμβουλές. Δεν μπορούμε να τις πούμε όλες τις συμβουλές. Γιατί γελάει όμως, κάτσε παιδιά. Πες μου τη συμβουλή που θυμήθηκες και σε πιάσαν τα γέλια. Όχι, γιατί. Να είναι ο εαυτός της και γελάει. Να με συγγνώμη τώρα, να είμαι αυτός που με πιάνει τα γέλια, άρα... Όχι, για να πούμε ότι με την κύριο Θανάση πυκνά, επειδή έχουμε κάνει πάρα πολλές συζητήσεις και είναι αυτό που λέμε ότι το νιώθεις σαν άνθρωπο οικογένειά σου, το ανοίγεις και του λες πάρα πολλά πράγματα, οπότε προφανώς και θα συμβουλέψει για πράγματα που είναι όντως μέσα από τη ζωή και ο λόγος που χαμογέλασα και γέλασα είναι γιατί θυμάμαι τις εκφράσεις του, θυμάμαι ότι κάποιες φορές μπορεί να τον πάρεις με πάρα πολύ μεγάλη στεναχώρια, με πάρα πολύ άγχος και να σου απαντήσει μια λέξη που να σου δημιουργήσει εντελώς άλλη ψυχολογία. Οπότε το χαμόγελο που γέλασα κατευθείαν με το που με ρώτησε αυτό το πράγμα ήταν γιατί απλά θυμήθηκα την όλη αυτή όμορφη μεταξύ μας συνομιλία. Όταν κάποιες φορές συμβαίνει όμως κάτι για να πάρουμε τη συμβουλή. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό πώς μπορεί αυτός ο άνθρωπος να σου αλλάξει τη διάθεση, να σου αλλάξει την ψυχολογία. Και όχι απαραίτητα μόνο με τους στίχους του, με την ποίηση του λόγου του, αλλά και με κάτι σοφό που θα σου πει κάθε φορά. Έτσι ακριβώς. Ξέρεις ποιο είναι το να κάνω. Μπορώ να συμβουλέψω, μπορώ να. Τα αδέρφια μου, την οικογένειά μου, τους φίλους μου, τους πολύ κοντινούς μου ανθρώπους. Και καμιά φορά όταν έχω ένα πρόβλημα, πνίγομαι και λέω: πώς γίνεται, ρε φίλε. Συμβουλεύω με όλο τον κόσμο. Μετά τι κάνω. Βγάζω τον εαυτό μου έξω, και κάνω δύο θαυμάσια. Και να συμβουλεύω ο ένας μονάς τον άλλο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να παρακάτω. Έτσι. Τι θα ακούσουμε τώρα. Εγώ πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ όμορφο να ακούσουμε ένα τραγούδι του μουσικοσυνθέτη μας. Καντέλη Καντάση, το Μάνα μου. Μάνα μου. Ωραία. Υπέροχα. Είμαστε όλοι αυτιά. Φιλιά φιλικά να δώσω.
μέσα στη μικρή αυλή. Πάρε αλλά τα λέμε να λέει πως χρόνια δύσκολα. Πέρασε και να κλαίμε να λέει πως χρόνια δύσκολα. Πέρασε και να κλαίμε. Καλύτερο από το άλλο. Σόφη και Μέρη και ο Σκέρογλου. Ακούστε από πού έρχονται τα χειροκροτήματα. Από όλους τους εκλεκτούς καλεσμένους, τους παρευρισκομένους εδώ και φυσικά χειροκροτάει και ο Θανάσης Πεστεράκης. Εννοείται, αυτά τα κορίτσια τα λατρεύουμε. Κλείσαμε την ωραία συνέντευξη. Ωραία την ξεκινήσαμε, ωραία την συνεχίσαμε και ωραία την κλείσαμε. Δεν θέλω να φύγεις, αλλά κάθισε λίγο ακόμα. Πάμε... Πώς έχουμε εκπομπή ακόμα, να καθίσουμε, να καθίσει λίγο ακόμα. Λοιπόν, τώρα αρχίζουμε. Φτάσουμε στο τέλος. Και να ευχαριστήσω καταρχάς εσένα, να είσαι την καρδιά μου. Ξέρεις πόσο πολύ μεγάλη δυναμία σου έχω και πόσο ταλαντούχα είσαι. Είναι αμοιβαίο. Το Δημήτρη το καλό, ο οποίο σκίζεται για όλους. Έτσι, και του οφείλουμε ένα μεγάλο χειροκρότημα. Σας παρακαλώ πολύ για τον Δημήτρη. Γιόρταζε και χθες τους κυρίους εδώ που μας φιλοξενούν, το Σταμάτη και την Ελένη, και θα ακολουθήσουν όμορφες εκπλήξεις. Ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου όλα τα παιδιά που βρεθήκαν εδώ σήμερα και είπαν τραγούδια μου. Μέσα καλά, Φανάση μου. Εμείς ευχαριστούμε για όλα. Μίλα μου για τα μήλα σου. Είναι μόνο Ζαγορίνη. Το ξέρεις. Δεν χρειάζονται συστάσεις. Ζαγορίν από τη Ζαγορά Πηλίου. Τα θαυμαστά, μοναδικά, υπέροχα. Μίλα, όχι μίλα τώρα. Από τη μάνα γυναιμαία, με μεράκι, πείρα και αγάπη, παράγουμε το κρασί Ύψιλον Παπαγιανακόπουλος. Απλά δοκιμάστε το. Γεύση που θα σας μείνει αξέχαστη. www.papagiannakopoulos.com. Η σημερινή εκπομπή είναι μια ευγενική χορηγία της ΕΔΟΚ, της Εθνικής Διεπαγγελματικής Οργάνωσης Κρέατος. Έχουμε λοιπόν την τιμή να βρίσκεται κοντά μας ο πρόεδρος της ΕΔΟΚ, ο κύριος Λευτέρης Γίτσας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ. Την ευκαιρία να μιλήσουμε σε αυτή την εκπομπή, σε αυτή τη χαρά, για το νησιώτικο το Αρνί. Λοιπόν, έχουμε νησιώτικο Γλέντι. Εσείς θα μας μιλήσετε για το νησιώτικο Αρνί συγκεκριμένα, γιατί αν θέλουμε πραγματικά να επεκτείνουμε τη συζήτηση για το Αρνί, τότε θα θέλουμε πολλές εκπομπές, κύριε Γίτσα, σωστά? Είναι λοιπόν ευκαιρία να μας πείτε για το νησιώτικο Αρνί, να ξεκινήσουμε λίγο από την διατροφική του αξία. Είναι αποδεδειγμένο ότι η διατροφική του αξία είναι πάρα πολύ μεγάλη και ιδιαίτερα της νησιωτικής χώρας, η οποία, το περιβάλλον το οποίο κατακλείζεται από βότανα και αγριολούλουδα που μόνο στα νησιά τα βρίσκεις, και τα μικρά αυτά ζωάκια, τα θηλαστικά, τρέφονται από αυτά. Λοιπόν, και παράγουν ένα εκπληκτικό προϊόν, και το κρέας και το γάλα, και κάνουμε αυτά τα εκπληκτικά προϊόντα που έχουμε. Όλα αυτά τα κρέατα και τα γάλακτα, λοιπόν, φημίζονται, ή μάλλον γνωρίζουμε καλά ότι έχουν μέχρι και ωμέγα 3, εκτός από τα άλλα, τα πολύ καλά θρεπτικά στοιχεία. Αλλά το σημαντικότερο από όλα, που είναι ένα σημείο των καιρών μας, είναι η συσχέτιση της άσκησης της κτηνοτροφίας στα νησιά με το περιβάλλον. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε μια περίοδο το οποίο έχει χτυπήσει καμπανάκι σως για την κτηνοτροφία μας στα νησιά, που μέχρι τώρα δεν το είχαμε αντιληφθεί. Δηλαδή, τι εννοούμε? Είναι επιβεβλημένη η άσκηση της κτηνοτροφίας και αυτά τα μικρά ζωάκια στα νησιά μας. Γιατί μόνο με την βόσκηση αυτών των ζώων στα νησιά μας ανανεώνεται η βιοπικιλότητα, δηλαδή όλα τα βότανα, τα αγριολούλουδα και τα χόρτα γενικά που έχουν τα νησιά μας. Αν σταματήσει αυτή η βόσκηση, θα σταματήσουν να ανανεώνονται. Άρα λοιπόν
σε 2 ή 3 δεκαετίες το πολύ θα υπάρξει μια γενικευμένη ερημοποίηση. Όπως καταλαβαίνετε, διακόπτεται ο κύκλος της ζωής, δηλαδή το καθαρό αέρα, τα φώτανα, όλα αυτά που κάνουν σήμερα ξεχωριστή τη φύση, αλλά και τα νησιά μας τα ίδια. Η πράσινη συμφωνία που έχει γίνει τώρα τελευταία για το περιβάλλον έχει αλλάξει ολοκληρωτικά τα πάντα? Η πράσινη συμφωνία αυτή είναι το καμπανάκι που σας είπε προηγουμένως, που χτυπάει και πρέπει πια να δούμε τα πάντα με γνώμονα τον κύκλο της ζωής και το περιβάλλον. Στην περίπτωση αυτή της νησιωτικής χώρας το καμπανάκι χτυπάει πιο δυνατά, γιατί ήδη έχουν ερημώσει τα νησιά μας, έχει μειωθεί πάρα πολύ η κτηνοτροφία και πρέπει όχι μόνο να σώσουμε αυτή την υφιστάμενη που υπάρχει, να την αναπτύξουμε, αλλά να φέρουμε και καινούργια. Λοιπόν, για να μπορούν πραγματικά η ανανέωση της βιοποικιλότητας να είναι γεγονός, αλλά και κυρίως να βοηθήσουμε τον κτηνοτρόφο να μείνει στα νησιά, να μην εγκαταλείψει και πάει και αυτό στις πόλεις, γιατί δεν είναι μόνο κοινωνικό το θέμα, είναι και εθνικό, ειδικά για τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Αυτή λοιπόν, μάλλον ποια είναι η σημασία της κτηνοτροφίας στον νησιωτικό χώρο? Πέραν από το κύκλο της ζωής που συμβάλλει και παρεμβάλλει, δίνει και ζωή. Πέραν και το κοινωνικό αυτό θέμα που λύνεται της πάταξης της αστοφιλίας ή της ξενιτιάς, λοιπόν, παράγονται και εκπληκτικά προϊόντα που μόνο στην νησιωτική χώρα μπορείς και απαντάς, που βέβαια εδώ σαν οργάνωση, εμείς σαν εθνική οργάνωση, προσπαθούμε και τώρα και οργανώνουμε την κατάσταση με συνέργειες, και όταν λέω συνέργειες, επειδή αυτό το πράγμα δεν μπορεί να το καταφέρεις ούτε μόνος ούτε μόνο με τους κτηνοτρόφους, γιατί οι κτηνοτρόφοι το μόνο που ξέρουν είναι να παράγουν. Άλλος ορίζει τις τιμές, άλλος τις αξίες, άλλος τη διακίνηση, άλλος τη τύχη του προϊόντος. Άρα λοιπόν πολλές δυνάμεις πρέπει να συνεργαστούν ώστε πραγματικά να πετύχεις κάτι. Και αυτό το συντονισμό αυτής της συνεργασίας το κάνουμε εμείς, ώστε το αποτέλεσμα να είναι αυτό που θέλουμε, να γίνει η κτηνοτροφία στα νησιά ζωντανή πραγματικά. Τα προϊόντα τα οποία είναι εκπληκτικά, εμείς να τους δώσουμε την κατάλληλη ταυτότητα ώστε να φτάσουν στην χώρα μας ως ιδιαίτερα προϊόντα, αλλά και εκτός χώρας, και να εξαχθούν για να μπορούν να έχουν και τα αποτελέσματα που πρέπει, γιατί πραγματικά το αξίζουν. Οι καταναλωτές πώς μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό? Τι συμβουλή θα τους δίνατε? Ο καταναλωτής καταρχήν θα πρέπει να κάνει έρευνα αγορά. Σήμερα δυστυχώς δεν το κάνει και δεν ρωτάει, δεν το ξέρει. Και σε αυτό έχουμε ρόλο εμείς σαν εργάτες, να μάθουμε τον καταναλωτή να είναι απαιτητικός και να κάνει έρευνα αγοράς. Και βέβαια, όταν φτάσουμε στο σημείο να μπορούμε να πούμε ότι δώσαμε ταυτότητα στα προϊόντα μας, τότε ο καταναλωτής θα πρέπει να το βλέπει αυτό, να ακολουθεί την πληροφορία, λοιπόν, και να μην παίρνει ό,τι του δίνει ο πολιτής. Λοιπόν, και ειδικά σε αυτά τα ιδιαίτερα προϊόντα, λοιπόν, θα πρέπει να δίνει την απαραίτητη προσοχή και να τα υποστηρίζει για να έχουμε και τη διαιώνιση και της κτηνοτροφίας, αλλά και αποτελεσμάτων σωστών που θα εξασφαλίσουν βιωσιμότητα προς κάθε κατεύθυνση. Εμείς ήδη θα το ακολουθήσουμε αυτό που μας λέτε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, περιηγηθείτε στο μεγαλύτερο και εγκυρότερο ειδησιογραφικό site envolos.gr, αλλά και στον πιο δημοφιλή οδηγό τουρισμού και γαστρονομίας, Hello Greece. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Γεια σας.